Καλώς ήρθες. Αν έχεις νιώσει ότι δίνεις και στο τέλος μένεις άδειος, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Είναι για σένα που κουράστηκες να είσαι εκεί για όλους, αλλά δεν είναι κανείς πραγματικά εκεί για σένα. Σήμερα θα μιλήσω για το πού δίνεις την ενέργειά σου, χωρίς λόγο, γιατί εξαντλείσαι, χωρίς να καταλαβαίνεις το γιατί και πώς, χωρίς να το συνειδητοποιείς, αδειάζεις τον εαυτό σου σε λάθος ανθρώπους. Θα μιλήσουμε για την συναισθηματική υπερπροσφορά σου που δίνεις χωρίς μέτρο, στην εξάντληση που νιώθεις και έχεις κουραστεί αλλά συνεχίζεις, την απογοήτευση που νιώθεις που δεν παίρνεις αυτό που περίμενες. Έχεις μία φυσική τάση να δίνεις, αλλά υπάρχει εδώ μία ανισορροπία. Δίνεις αλλά δεν παίρνεις. Εσύ δεν εξαντλείσαι επειδή δίνεις. Σου αρέσει να δίνεις. Είσαι άνθρωπος που σου αρέσει να δίνει. Αλλά εξαντλείσαι επειδή δίνεις εκεί που δεν επιστρέφεται. Η ενέργεια πρέπει να είναι αμοιβαία. Χρειάζεται να βάλεις όρια και πως πλέον δεν έχουν όλοι πρόσβαση. Επαναλαμβάνεις συνέχεια αυτό το μοτίβο χωρίς να το καταλαβαίνεις σε πόσο βάθος δίνεις. Το ερώτημα δεν είναι σε ποιον δίνεις, αλλά να καθίσεις να σκεφτείς τι τρέφω και τι με τρέφει. Αν δίνεις δηλαδή σε κάτι που δεν σε τρέφει, αδειάζεις. Αν δίνεις σε κάτι που σε τρέφει, δυναμώνεις. Τόσο απλό. Δηλαδή νιώθεις κουρασμένη χωρίς λόγο. Δεν είναι κούραση, είναι διαρροή ενέργειας. Δίνεις χωρίς ανταπόδοση, δίνεις για να σε αγαπήσουν, δίνεις από συνήθεια, δίνεις λάθος ανθρώπους. Δεν είναι όλοι για να σε έχουν και δεν είναι όλοι για να ταΐζεις με την ενέργειά σου. Χρειάζεται να μάθεις να δίνεις εκεί που επιστρέφεται. Γιατί αλλιώς χάνεις τον εαυτό σου. Προσπαθείς να αποφύγεις την αλήθεια, να μην δούνε τι συμβαίνει. Κρατάς καταστάσεις που έχουν τελειώσει, αλλά τώρα ήρθε η στιγμή που η κατάρρευση έρχεται έτσι κι αλλιώς. Θα αναγκαστείς να κάνεις μια μεγάλη αλλαγή. Η εξάντληση είναι που δίνεις, αλλά μαζί και ότι αρνείσαι να δεις που δεν πρέπει να δίνεις. Είσαι κουρασμένη, νιώθεις κουρασμένη, εξαντλημένη, αλλά ουσιαστικά δεν είσαι κουρασμένη, απλά δίνεις εκεί που σε αδειάζει. Δίνεις ενέργεια σε πολλά άτομα και μπερδεύεσαι. Αγνοείς τα σημάδια. Δηλαδή κρατάς καταστάσεις που έχουν τελειώσει και μετά αναρωτιέσαι γιατί εξαντλείσαι. Η ενέργεια δεν χάνεται, δίνεται, σπαταλιέται.
Είναι για να δεις βαθιά πού δίνεις λάθος, αλλά και δεν θέλεις να κόψεις. Δεν μπορείς άλλο να κάνεις ότι δεν βλέπεις. Έχεις ένα φόβο να προχωρήσεις, αλλά δεν απαντάς στο κάλεσμα που έχεις τώρα για αυτή την αλλαγή. Αρχίζεις να ξυπνάς, αλλά ακόμα διστάζεις. Χρειάζεται να νιώσεις τη σταθερότητα και την ασφάλεια. Χρειάζεται να νιώσεις ότι είσαι σε ένα περιβάλλον που σε κρατάει. Αλλά για να γίνει αυτό, χρειάζεται να βγεις από την έλλειψη που νιώθεις τώρα και την κούραση, μόνο να αλλάξεις κατεύθυνση. Είσαι συνδεμένος με λάθος παρέες, με λάθος κύκλο, έχεις λάθος συνδέσεις. Δεν υπάρχει ουσιαστική εξέλιξη εδώ που είσαι, ούτε πρακτικά ούτε συναισθηματικά. Αλλά υπάρχει διέξοδος, υπάρχει, αλλά όχι εκεί που είσαι. Δες καθαρά που δίνεις χωρίς να παίρνεις. Σταμάτα να περιμένεις να αλλάξει ο άλλος ή άλλη, η παρέα που είσαι. Διάλεξε εσένα, φύγε από αυτό το μοτίβο. Όχι απαραίτητα θεαματικά, δεν είσαι έτοιμη για θεαματικές αλλαγές, αλλά είσαι έτοιμη για αλλαγές. Δεν είναι ότι δεν μπορείς να προχωρήσεις, είναι ότι ακόμα κρατάς κάτι που έχει ήδη τελειώσει. Ή αλλάζεις τώρα ή απλά συνεχίζεις να πονάς και συνεχίζεις να νιώθεις κουρασμένη. Σκέψου από ποιον τύπο ανθρώπων, ενέργειας, χρειάζεται να απομακρυνθείς. Ποιοι άνθρωποι σε κάνουν να νιώθεις ότι πρέπει να δίνεις για να σε κρατήσουν. Ποιες είναι οι σχέσεις σου ανάγκης γύρω σου. Ανάγκης, όχι αγάπης. Ποιοι σε κρατάνε σε έλλειψη. Τα ίδια άτομα, άλλο πρόσωπο. Ίσως τα ίδια λάθη, αλλά σε άλλη μορφή. Άνθρωποι που έχεις μια συναισθηματική απορρίθμιση. Άνθρωποι που μπερδεύουν τα συναισθήματά σου. Άνθρωποι που σε ρίχνουν ενεργειακά, που σε βγάζουν εκτός ισορροπίας. Δίνεις αλλά δεν παίρνεις. Δίνεις πολύ ή παίρνεις πολύ λίγο ή τίποτα. Δεν μιλάμε για απαραίτητα κακούς ανθρώπους, αλλά μιλάμε για ανθρώπους που λειτουργούν μέσα από έλλειψη, σύγχυση και ασυνείδητα μοτίβα. Αυτή η ενέργεια όμως είναι βαριά στραγγιστική για σένα και σε κάνει να νιώθεις παγιδευμένη όταν δεν ρέει τίποτα πίσω σε σένα. Η λύση είναι όχι σύγκρουση, αλλά αποσύνδεση. Απομάκρυνση, καθάρισμα ενέργειας. Μπορεί να μην είναι συγκεκριμένα μόνο φίλοι, μόνο συγγενείς ή μόνο σχέσεις, αλλά οποιοσδήποτε σε κρατάει σε ρόλο δότη χωρίς όρια. Δεν είναι θέμα αν είναι φίλος σου
οι συγγενείς, η σχέση, είναι θέμα πώς σε κάνει να νιώθεις όταν είσαι μαζί του. Σκέψου αυτό. Σκέψου αυτό. Αν δεν είσαι ακόμα έτοιμος, έτοιμη να δεις ξεκάθαρα. Σκέψου πώς σε κάνει να νιώθεις όταν είσαι μαζί με αυτό το άτομο. Αν φεύγεις από κάποιον και νιώθεις άδεια, δεν είναι σύνδεση, είναι αποστράγγιση. Όταν είσαι σε μια παρέα και νιώθεις μετά πιο κουρασμένος και πιο στραγγισμένος, πρέπει να αρχίσεις να αναρωτιέσαι τι συμβαίνει. Δεν χρειάζεται να τους κατηγορήσεις, χρειάζεται απλά να σταματήσεις, να δίνεις εκεί που δεν υπάρχει χώρος να επιστρέψει. Να επιστρέψει αυτή η όμορφη ενέργεια που δίνεις. Το θέμα δεν είναι ποιοι είναι αυτοί, το θέμα είναι γιατί εσύ συνεχίζεις να μένεις σε τέτοιες σχέσεις ή καταστάσεις. Υπάρχει ανισορροπία εδώ πέρα. Γιατί να δίνεις περισσότερα από όσα παίρνεις. Το ξέρεις και το ανέχεσαι. Βλέπεις ότι δεν υπάρχει ουσιαστική ικανοποίηση, δεν υπάρχει πραγματική ικανοποίηση. Δεν σε γεμίζει, δεν σε ευχαριστεί αυτή η παρέα. Αυτός ο άνθρωπος, αυτοί οι άνθρωποι. Δεν είναι ότι δεν ξέρεις. Είναι ότι δεν ακούς αυτό που ήδη ξέρεις. Αγνοείς τη διαίσθησή σου. Ελπίζεις ότι την επόμενη φορά θα είναι καλύτερα. Και όταν η διαίσθηση σου έχει ήδη δείξει και εσύ συνεχίζεις, εκεί αρχίζει η εξάντληση. Δηλαδή, δεν σε αδειάζει μετά τόσο ο άλλος ή η άλλη, αλλά σε αδειάζει μετά ότι προδίδεις αυτό που ήδη ξέρεις. Πρώτα οι άνθρωποι και μετά ότι δεν ακούς εσένα. Μη συνεχίζεις να αφήνεις. Μη συνεχίζεις να αφήνεις πρόσβαση. Βάλε όριο τώρα, όχι αύριο. Αυτό δεν είναι επίθεση, είναι προστασία σου. Απλά δες καθαρά. Μην ωρεοποιείς, μην δικαιολογείς. Αυτό που βλέπεις, αυτό είναι. Αυτό είναι ένα δύσκολο πέρασμα για σένα, αλλά σε πάει σε άλλο επίπεδο. Αν μείνεις με αυτή την παρέα, με αυτούς τους ανθρώπους, μένεις πίσω. Αν φύγεις, εξελίσσεσαι. Βλέπεις, το ξέρεις. Τώρα βάλε όριο και σιγά σιγά προχώρα. Δεν χρειάζεται να εξηγείς σε άλλους γιατί αλλάζεις. Αλλά χρειάζεται να τιμήσεις αυτό που ήδη εσύ έχεις καταλάβει. Όταν αρχίζεις να βάζεις όρια, δεν χάνεις ανθρώπους. Πέφτουν οι μάσκες και φαίνεται ποιος ήταν εκεί για σένα και ποιος για αυτό που έπαιρνε από σένα. Όταν σταματάς να δίνεις το ίδιο, δεν αλλάζουν οι άλλοι, απλά αποκαλύπτονται. Όταν βάζεις όρια, κάποιοι απομακρύνονται. Όχι γιατί άλλαξες εσύ, αλλά γιατί δεν μπορούν πια να σε χρησιμοποιήσουν όπως πριν. Δεν αντέχουν όλοι τα όρια σου, γιατί κάποιοι σε είχαν μάθει χωρίς αυτά. Όταν σταματάς να δίνεις χωρίς όρια, τότε φαίνονται κάποιοι δεν σε ήθελαν, σε είχαν συνηθίσει έτσι. Αυτή
η εσωτερική ανάγκη σου, ο φόβος δηλαδή να μην χάσεις τη σύνδεση, να κρατήσεις τον άλλον με το να δίνεις και να δίνεις, ο φόβος εγκατάλειψης, όλο αυτό είναι που σε έφερε σε αυτά τα στάδια εξάντλησης. Τώρα όμως το βλέπεις, το νιώθεις, δεν μπορείς να το αγνοήσεις, έχεις την επίγνωση. Έτσι αποκόπτονται παλιές δυναμικές και σχέσεις χωρίς βάση. Και όταν αλλάζει η ενέργεια, τότε έρχονται άνθρωποι που δίνουν, δημιουργείται διαφορετική ροή, υπάρχει ανταπόδοση, υπάρχει ισορροπία, γιατί αλλάζει η ποιότητα της ενέργειας που βρίσκεσαι. Οι άνθρωποι που έρχονται στη ζωή σου δεν είναι τυχαίοι. Αντανακλούν την ενέργεια που δίνεις. Όταν δίνεις χωρίς όρια, ελκύεις ανθρώπους που έπαιρναν και παίρνουν χωρίς όρια. Όταν αρχίζεις να σέβεσαι την ενέργειά σου, αλλάζει και το ποιοι έχουν πλέον πρόσβαση σε σένα. Από εδώ και πέρα δεν θα δίνεις για να σε κρατήσουν, θα δίνεις εκεί που πραγματικά σε τιμούν. Μετά δεν θα νιώθεις εξάντληση. Να είσαι καλά και να θυμάσαι την αξία σου. Να προστατεύεις την ενέργειά σου. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ.